Βάλτε το εδώ, φέρτε το εδώ. Δεν έχει. Ωραία, λοιπόν, ας το πάρουμε από την αρχή. Σήμερα βρίσκεσαι μπροστά σε ένα τρομερό άγχος, το οποίο άγχος αυτό έχει σαν γίγαντας, έχει ξεφυτρώσει, έχει βγει μπροστά σου και θέλει να σε κατασπράξει, έχει μανιωθεί, θέλει να σε φάει. Είναι αυτό που λέει ζωντάνεψε το φάντασμα. Γιατί όντως το άγχος είναι ένας τρομερός βρικόλακας που τρώει ανθρώπους. Τους καταπίνει. Είτε αυτό το άγχος προέρχεται από αληθινές πηγές, είτε από όχι νερό. Είτε από αληθινές πηγές, είτε από όχι. Λοιπόν, αυτός ο γίγαντας θέλει να σε κατασπράξει. Σήμερα προέρχεται από την εργασία σου και από το φόρτο της δουλειάς σου. Δεν έχεις τουλάχιστον να πεις δεν ξέρω πού θα μου έρχεται, ή από εσωτερική δική μου ανισορροπία με έχουν καταπιέσει στη δουλειά, μου ζητάνε τα ακατόρθωτα, εγώ δεν έχω διάθεση να κάνω κανένα ηρωισμό, να φανώ η σούπερ εργάτης, και αρχίζει να σε βαραίνει μετά, να σε πλακώνει, να σου δημιουργεί τα προβλήματα, τα φοινικά σου, τις εντάσεις, και να φεύγεις, όπως είπες, φτάνεις να πάω στη δουλειά και να φεύγεις θρηνώντας, κλαίγοντας. Λοιπόν, όμως συνοψίζω σε σένα, αγαπημένη σου, όλα τα χρόνια που γνωρίζω, έχει φτάσει η μέρα, θα λέγαμε ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα της ζωής μας που παλεύαμε με πολλά κομμάτια δικά σου, όλα αυτά έγιναν για τώρα. Όλος αυτός ο καιρός ήταν μια προετοιμασία, σαν κάποιος που σε προπονεί μέχρι να βρεθείς με τον τελικό σου αντίπαλο, τον καβό εαυτό σου, τις λάθος αντιλήψεις σου, εν τέλει το πτωτικό κομμάτι μας, εκείνο το κομμάτι το οποίο μας σκοτώνει, γιατί εμείς δεν είμαστε εχθροί του κακού εαυτού μας στην ουσία, αλλά θεραπευτές του κακού εαυτού μας. Δεν είμαστε αυτοί που πιάνουν το μολυσμένο μυαλό τους και το πετάνε έξω από το κεφάλι τους, με αποτέλεσμα μένει πολύ λίγο μετά, γιατί άμα πετάξεις το μολυσμένο μυαλό από το κεφάλι των ανθρώπων δεν θα έχουν καθόλου μυαλό, ας πούμε. Πρέπει να είμαστε θεραπευτές του μολυσμένου, κατά κυριολεξία το λέω. Λοιπόν, όλες αυτά τα χρόνια ήταν μια προετοιμασία που έδινες μικρές μάχες σε ανάλογα κομμάτια. Το μικρές δεν σημαίνει ότι δεν είναι μικρή σημασία, είναι σαν να φτάνεις στο τελικό. Τώρα έχεις πάει στο τελικό, πέρασες τα πρώτα αγωνίσματα, άλλοτε επιτυχώς φουλ, άλλοτε πιο μέτρια, άλλοτε και με νίκη, πώς να το πω, σαν σου δόθηκε η νίκη. Και φτάνεις στο τελικό. Είσαι στην τελική ευθεία. Ο αντίπαλος είναι το παρελθόν σου. Οι συνήθειες που μέσα σου έχεις σχηματίσει. Σε μια δυσκολία, να πάντα κάπως έτσι αντιδρούσεις. Αλλά λίγο πιο κάτω, αν δεις, από την υπερβολική δυσκολία, άρχισες να το παλεύεις. Στην πραγματικότητα από δεν ήθελες να το παλέψεις από πριν. Πρώτα σε έβαζε ο αντίπαλος κάτω, σε τρέλαινε στο ξύλο και μετά σηκωνόσουν πάνω και έλεγες μέχρι εδώ, δεν θέλω άλλο. Τώρα πρέπει να το προλάβεις. Έχεις φάει λίγες ξυλιές. Λέει ο Χριστός ένα λόγο του, δύο κυρίους δεν μπορείς να υπηρετήσεις, τον έναν θα αγαπήσεις και τον άλλον θα μισήσεις. Ο Χριστός αυτό το νόμο το θέτει γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι ζούμε συμπτωματικά, τυχαίοι. Η δράση και η αντίδρασή μας είναι συγκυριακή, ανάλογα τις συνθήκες που μας περιβάλλουν. Δεν έχουμε πραγματική θέση μέσα μας και δεν έχουμε διαλέξει Κύριο μέσα μας. Αυτό που λέω εγώ τώρα θα το δεις όλες τις στιγμές της ζωής. Δεν είναι μόνο για τη θεολογία που πιστεύουν πολλοί ότι ο Χριστός αυτό το λόγο το είπε, ή το Θεό ή το Μαμονά, λέει ο Χριστός. Δύο κυρίους δεν μπορεί να υπηρετήσει και το χρήμα και το Μαμονά. Φαινομενικά όμως τους υπηρετήσει και τους δύο.
ουσιαστικά σου λέει ο Χριστός δεν μπορείς να τους υπηρετείς. Αυτό όμως είναι ο νόμος των επιλογών. Ο άνθρωπος όταν δεν είναι μέσα στις δυνάμεις των επιλογών του είναι συμπτωματικός, είναι τυχαίος. Κινείται σύμφωνα με το που φυσάνε οι άνεμοι του περιβάλλοντος. Είναι σαν να σου λέει ο Χριστός, δεν μπορείς να πας στην τελική νίκη του εαυτού σου ή στην τελική κατάκτηση ή στην τελική θεραπεία, γιατί εγώ είπαμε είμαστε θεραπευτές αν υπηρετείς δύο κυρίους, ευτυχία και δυστυχία. Για να πας σε μια νίκη πρέπει ήδη να πας σαν νικητής. Αν πας σαν ήδη ηττημένος, λίγα πράγματα θα περιμένεις. Πρέπει να πάρεις μία απόφαση. Η πρώτη επιλογή που παίρνει ο άνθρωπος μέσα του είναι τι είδους άνθρωπος θα είναι. Τι θέλει να είναι. Ποιον εαυτό θέλει να ζήσει. Και μετά έρχονται όλα τα άλλα. Αλλά για να πάρεις απόφαση να πεις εγώ θέλω να είμαι Σοκράτης, θέλω να είμαι Βούδας, θέλω να είμαι Κρίσνα, θέλω να είμαι Όσο, θέλω να είμαι Παναγόπλος, θέλω να είμαι Χριστός. Για να πάρεις αυτή την απόφαση πρέπει στοιχειωδώς να ξέρεις τι αγαπάς. Είναι νόμος, απαράβατος. Δεν μπορεί να είσαι Χριστός και να έχεις έρωτα στα χρήματα. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να είσαι Χριστός και να έχεις λίγο παραπάνω το εγώ σου από τον Χριστό. Θα βγεις Χριστάκης ή Μανολάκης. Δεν ξέρω. Κάτι άλλο θα βγεις όμως. Δεν θα βγεις Χριστός. Δεν μπορείς να πας σε καμία πραγματική νίκη αν δεν έχεις ένα Κύριο μέσα σου. Και ο Κύριος είναι ή θα είσαι ύπαρξη ζωής ή ύπαρξη θανάτου. Η ύπαρξη που θα νικάς νικητής ή η ύπαρξη του πτωημένου. Αυτό πρέπει να πάρεις μέσα σου βαθιά απόφαση. Αν θα είσαι οντότητα θλίψης ή οντότητα ζωής τώρα. Είσαι στο σταυροδρόμιο ακριβώς. Τη γλίτωσες τότε με τις νόμους της απόρριψης. Τότε όμως δεν τη γλίτωσες εσύ από σένα, αλλά εγώ δεν θέλησα να προχωρήσω εκείνο το κομμάτι. Ήταν μια στιγμή που είχε ετοιμαστεί πνευματικά να ανοίξει αυτό, να μιλήσουμε γι' αυτό. Αλλά εγώ για δικούς μου λόγους δεν άντεχα να πονέσουν καταστάσεις, σταμάτησα αυτό, ήταν όλο. Δεν το είπα, σταματήσαμε για εκείνο το θέμα των δυνάμεων της απόρριψης. Τώρα βρισκόμαστε μπροστά στις δυνάμεις των επιλογών. Ένεκα της όλης καταστάσεως που ζούμε, πάμε στις δυνάμεις των επιλογών. Να η πρώτη σου επιλογή. Η ύπαρξη ζωής, η ύπαρξη θανάτου, η ύπαρξη ευτυχής, η ύπαρξη δυστυχής. Δύο κυρίους δεν μπορείς να υπηρετήσεις, λέει ο Χριστός. Αυτό μυστικά το ζούμε κάθε μέρα όλη μας στη ζωή, δεν το ξέραμε. Ή το ξέραμε λίγο πιο απαλά την καρδιά. Η Σούλα όμως το ξέρει βαθιά, γιατί άμα την πάρει από κάτω, θα τη διαλύσει. Κάνει μάνα σου. Ναι. Πρέπει να το παλέψει, να το σκοτώσει, να σκοτώσει από μέσα της αυτό που φτάνει σε αυτό το σημείο, στο άγχος, αυτό που φτάνει σε αυτό το σημείο, να αρρωσταίνει για πράγματα εξωτερικά. Αυτό πρέπει να το σκοτώσεις, με πρώτη απόφαση ότι δεν το θέλω, δεν θέλω να μου συμβεί. Δύο κυρίους δεν μπορείς να υπηρετήσεις, θα το σκοτώσεις. Δηλαδή πας για μία μάχη αληθινή. Θα δεις αυτόματα ότι θα αλλάξουν πολλά πράγματα. Με την απόφαση ότι τι λέει Άγγελε? Λοιπόν, πάμε πιο κάτω. Έτσι κι αλλιώς θέλεις δεν θέλεις θα παλέψεις με αυτό το θηρίο. Ανεξάρτητα αν νικήσεις ή νικηθείς. Παλεύεις κάθε μέρα. Εσύ παλεύεις πολύ, έχεις χρόνια που παλεύεις. Επομένως έχεις γεύσεις. Έχεις γεύσεις ενσυνείδητες. Δηλαδή παλεύεις με βάση την αυτογνωσία σου. Παλεύεις με βάση το παλιό εαυτό σου. Παλεύεις με τα θέλω σου. Πάλεψες με τις ζήλιους. Πάλεψες με πράγματα, κομμάτια, με παράπονα. Πάλεψες με θεριά. Σοβαρά όταν μπεις από μέσα σου, αυτά είναι σοβαρά πράγματα.
Με τι όπλα παλεύουμε. Το πρώτο όπλο είναι η σταθερή απόφαση. Παίρνεις απόφαση σοβαρή, επιλογή. Επιλέγεις ότι εγώ πάω εκεί σαν νικητής απέναντι σε αυτό το δύσκολο εγχείρημα. Το δεύτερο όπλο είναι ότι είτε θες είτε δεν θες θα χρειαστεί να παλέψεις. Εγώ παιδί δεν ήθελα να βγω από την κούνια, αλλά οπωσδήποτε με βγάλανε. Έπρεπε πάση θυσία να βγω απ' έξω. Άλλα όπλα που έχεις να παλέψεις είναι η εμπειρία της ζωής που μέχρι σήμερα σε οδήγησε να καταλάβεις, πιστεύω ότι σε έχει οδηγήσει να καταλάβεις ότι είναι πιο πολύ η ζωή που χρειάζεται να δώσεις. Είναι περισσότερο η ζωή που πρέπει να δώσεις μέσα στην κατάθλιψη, μέσα στην αγωνία, μέσα στο πρόβλημα, παρά έξω. Δηλαδή είναι περισσότερη ενέργεια που δαπανάς όταν είσαι εκεί παρά όταν είσαι απ' έξω. Άλλο όπλο. Όπλο είναι να κατανοήσεις πραγματικά γιατί συμβαίνει αυτό. Πραγματικά. Σε σένα συμβαίνει κατά κύριο λόγο γιατί στη δουλειά που είσαι, γιατί οι άνθρωποι εκεί εκμεταλλεύονται περισσότερο τον εργάτη τους από το κανονικό ένα. Αυτό το κάνουν αυτοί, δεν μπορείς να κάνεις σε πολλά πράγματα, αλλά έχουμε να κάνουμε. Το άλλο κομμάτι είναι ότι εσύ κάνεις πράγματα όπως η θέση που έχεις είναι λανθασμένη. Καταρχήν, παράδειγμα, θες να τα τελειώσεις όλα σήμερα και να μην υπάρχει εκκρεμότητα για αύριο. Αυτό είναι ωραίο. Αλλά τι θα γίνει αν είχες 5 φορές περισσότερη δουλειά? Άκου, θα έμενε δουλειά και εσύ θα νιώθες άβολα γιατί δεν μπόρεσες να βγάλεις για 5 μέρες δουλειά και να είσαι εντάξει απέναντι στη συνείδησή σου και στην εταιρεία. Είναι σωστό ότι ο έντιμος άνθρωπος έχει απαιτήσεις από τον εαυτό του, όχι από τον άλλον. Αυτό είναι σωστό. Αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή έχω απαιτήσεις εγώ από τώρα μπορώ να καταθλίψω τον εαυτό μου γιατί δεν έχω φτερά να πετάξω σαν κότσιβας. Υπάρχει κάποιο ισοζύγιο. Άρα εγώ πιστεύω ότι στην Σούλα που πρέπει να πάει να δώσει τη μάχη δεν είναι τόσο η μάχη με τη δουλειά αλλά με τον εαυτό της, εσωτερικό. Γιατί κάπου κάνει λάθος και δεν το έχει αντιληφθεί. Μπορεί να είναι λάθος η υπερβολική της αυτή, να είναι εντάξει, η ενσυνειδησία της να είμαι εντάξει στη δουλειά μου. Ναι, αλλά είναι λάθος, σκοτώνει. Μετά ένα άλλο κομμάτι λάθος της είναι ότι στην πραγματικότητα έρχεται σε σύγκρουση με το βαθύ θέλω της. Δεν θέλει τη δουλειά. Θέλει τη σύνταξη. Εγώ το έχω καταλάβει. Αυτό όμως το δεν θέλω τη δουλειά και πάω αναγκαστικά στη δουλειά είναι βιασμός. Είναι αναγκαστικά πάω, τι να πω με χαρά. Γιατί πώς αλλάζει αυτό, δεν αλλάζει. Ναι, αλλάζει. Έγινε ένας σοφός εδώ, μεγάλος άνθρωπος, διάσημος στη Σοφία, ξεπέρασε τους σοφούς της γης. Τι έκανε αυτός? Ήτανε νερουλάς στο χωριό. Νερουλάς, κουβάλαγε νερό. Παλιά δεν υπήρχαν τα υδραγωγεία. Βάζανε έναν με ένα κάρο και πέρναγε 3 φορές την ημέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ και γέμιζε τα δοχεία στους ανθρώπους, στο κάθε σπίτι. Αυτός έγινε σοφός, πηγαίναν το συμβουλεύονται οι άνθρωποι για τα προβλήματα της ζωής τους. Για γάμους, για λύπες, για χαρές, για εκείνα, ναι, ό,τι απασχολούσε τον άνθρωπο. Πάνε και του λένε κάποιοι, έλα εδώ ρε, πώς έγινες εσύ σοφός? Ο τελευταίος εδώ στη γειτονιά. Λέει, έγινα σοφός από τη στιγμή που πάω μόνος μου. Πρώτα πήγαινα στο πηγάδι, έβγαζα το νερό, φορτωνά το νερό, έκανα το αυτό, αλλά τρογόμουν. Πήγαινα στο πηγάδι, αλλά μέσα μου συζητούσα. Πήγαινα τα αυτά και έλεγα, να, τούτη θα βγει, εκείνη θα μου μιλήσει, εκείνη. Τώρα δεν υπάρχουν αυτά, λέει, μόνος μου πάω στο πηγάδι, μόνος μου τα φορτώνω, μόνος μου τα πάω, είχε πάρει αυτό. Είχε συνενέσει. Είχε συνενέσει. Εγώ δεν έχω συνενέσει. Εσύ θες τη σύνταξη, το είπαμε, αλλά τι θα γίνει τώρα? Πρέπει να πεις τον εαυτό σου, να συζητήσεις με τον εαυτό σου σοβαρά και να του πεις ότι 1 πενταετία έχουμε δουλειά. Θα δουλέψεις ή θα μου βγάλεις το λάδι?
Γιατί αν τον αφήνεις έτσι να κρέμεται στο πότε θα πάρει σύνταξη, θα χάσει 10 χρόνια ζωής. Αλλά το πενταετία παίζεται, γιατί υπάρχουν και αισθάνονται οι παράγοντες των εμβολίων. Αυτό είναι άλλο. Όταν θα έρθει το εμβόλιο, αναγκαστικά είδες, να οι επιλογές θα αναγκαστείς να επιλέξεις. Και οι επιλογές θα είναι ναι ή όχι. Στο ναι δεν πρέπει να σε τρώει, είδες τι λέγαμε χτες με τον Δημήτρη που μιλήσαμε. Και στο όχι δεν πρέπει να σε τρώει. Γιατί αν πας στο ναι και σε τρώει, είσαι συμπτωματικός στοιχείος, δεν είσαι δύναμη των επιλογών. Αν πας στο όχι και σε τρώει, είναι το ίδιο. Στον άνθρωπο των επιλογών είναι η δύναμη. Ανοίγει χώρο και εισέρχεται η θεϊκή δύναμη. Ο Δημήτρης λέει, για μένα όλο αυτό είναι το κακό που αντιπάλεται το καλό. Και λέω κακό γιατί ασκούν το καλό με καταπιεστικούς τρόπους, απαράδεκτους για μένα. Έτσι, κοιτάσουμε από την άλλη. Δεν με νοιάζει τώρα τόσο αν θα πεθάνω από το εμβόλιο ή θα πεθάνω χωρίς εμβόλιο, γιατί έτσι αλλιώς κανένας δεν έχει υπογραφεί πόσο θα ζήσει. Αλλά γι' αυτό λέει τοποθετούμε. Τι έχει μία απόφαση. Οπωσδήποτε μετά μένει αν μπορεί να την πραγματοποιήσει. Αλλά δεν έχει να τον τρώει, δεν μπορεί να τον φάει. Έχει κερδίσει το χρόνο του, ναι. Μέχρι να έρθει εκείνη η ώρα. Μέχρι να έρθει εκείνη η ώρα, βεβαίως, γιατί εκείνη τη στιγμή μπορεί να ταλαντευτείς, μπορεί να προσευχηθείς, ό,τι χρειαστεί θα κάνει. Λοιπόν, το ένα λάθος είναι ότι πας στη δουλειά σου χωρίς πραγματικά η ψυχή σου να θέλει τη δουλειά σου. Δεν την ευλογεί η ψυχή σου. Δεν θα γεννήσει προβλήματα. Άμα εγώ είμαι αναγκαστικά εδώ χωρίς να θέλω, δεν θα γεννήσω προβλήματα. Έπιασα τον Άγγελο της Κατερίνας, μου έφτιαχνε εδώ πόσα πράγματα. Ξέρεις, ο Άγγελος είναι ιερέας εδώ για μένα. Του λέω, έλα εδώ, μην ξανάρθεις εδώ, άμα δεν γουστάρεις. Άνθρωπε, μην ξανάρθεις. Δεν μου κάνεις καλό εμένα μετά, μου φτιάχνεις 5 πράγματα και μέσα σου να δαγκώνεσαι και να βγάζεις κακές συμπεριφορές. Είπε τα δικά του ο Άγγελος μέχρι που του έδωσα να καταλάβει. Το κατάλαβε μέχρι που το κατάλαβε. Δηλαδή, είναι αυτό το ίδιο. Πρέπει να αναθεωρήσεις τον εαυτό σου πολύ δυνατά με τη δουλειά σου. Έχεις μια 5ετία δουλειά. Έχεις. Τώρα, αν σε σταματήσουν για τον κορονοϊό, επειδή εσύ θα πεις δεν θέλω το εμβόλιο. Άλλο είναι αυτό, ένα στάθμιτος παράδειγμα. Είναι ένα άλλο. Τότε πάλι επιλογή θα πάρεις. Καινούργια μάχη. Η πρώτη νίκη για να ξεπεράσεις το πρόβλημα σου τώρα, που δεν έχει να κάνει με το πρόβλημα, έχει να κάνει με όλο τον εαυτό σου. Είναι η θέση του νικητή. Παίρνεις θέση, θα υπηρετήσεις τη ζωή τελικά ή το άλλο. Τη ζωή. Το δεύτερο είναι τα όπλα σου. Τα όπλα είναι η κατανόηση. Εδώ. Η κατανόηση. Σε πιέζει υπερβολική δουλειά. Ναι, μου λες, άφησε και για την άλλη μέρα. Κάντο σαν άσκηση. Άφησε 5 θέματα για την άλλη μέρα. Και άφησε άλλα 10 μέχρι σε σημείο που να μην μπορείς. Μέχρι που να μην μπορείς να το... Να μην την τρώει. Να μην σε τρώει. Δηλαδή θα αφήνεις κάθε μέρα εσκεμμένα δουλειά. Ας μπορείς να τη βγάλεις. 2-3 κομμάτια, 5. Ναι, θα φοβάμαι ότι την επόμενη θα μου έρθει πολύ, κατάλαβες. Θα σου έρθει πολύ. Η κάθε μέρα είναι διαφορετική και τη μία μέρα μπορεί να είναι λιγότερη. Ναι, αλλά η άσκηση πρέπει να γίνει. Είναι σαν να σου λέω για να σηκώσεις βάρη θα κάνεις αυτή την άσκηση. Ναι. Και δεν μου λες, υπέθεσαι εσύ ότι την κάνεις όλη την ημέρα αυτή τη δουλειά. Ποιος σου λέει ότι την άλλη μέρα δεν θα έχεις για 5 μέρες. Άμα τη δούνε θα τη φορτώσουν, είναι σίγουρο. Μα τη δούνε ότι τα βγάζει πέρα, πάρε κι άλλα. Άρα μπορείς. Έτσι. Ένα αυτό. Άλλο κομμάτι. Το θέμα του πώς μιλάμε. Εκεί εσύ είσαι έμπειρη, 30 χρόνια τώρα μέσα σε αυτό. Όλοι όταν συζητάμε για να ακολουθήσει ο άλλος ή να κάνει ο άλλος ή πιστεύουμε, ας πούμε, συζητάει ένας πατέρας στο παιδί του και λέει αυτό πρέπει να κάνεις και το ορμηνεύει. Και καλά κάνει και το ορμηνεύει, δεν λέω όχι. Αλλά θυμάμαι μια περίπτωση με το γαρίφαλο, συζητάγαμε με το γαρίφαλο και του έλεγα, κάνεις ένα λάθος. Λέτε στο παιδί, παίρνεις το μηχανάκι και φεύγεις με το μηχανάκι και δεν έχεις δίπλωμα και μπορεί να σκοτωθείς και... Το παιδί ακούει ότι του επιβάλλεις να μην πάρει το μηχανάκι, ακούει ότι δεν θέλεις εσύ να παίρνει το μηχανάκι, τον θεωρείς μικρό και θα γίνει μπάχαλο. Ένας έφηβος δεν ακούει τέτοια πράγματα. Τι πρέπει να κάνω, λέει ο άνθρωπος,
Τα έχω χάσει. Έχω μεγαλώσει 5 παιδιά και δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ. Λοιπόν, άκου. Τι προτείνω. Να του δώσεις να καταλάβει την ανησυχία σου. Αυτό που σε τρομάζει. Να του δώσεις να καταλάβει εσένα. Το από μέσα σου. Αυτό πρέπει να δώσεις να καταλάβει εσύ η εταιρεία σου. Και αν δεν το καταλαβαίνει η εταιρεία σου, πρέπει να καταλάβεις εσύ και να σταματήσεις εκεί που μπορείς. Δεν μπορεί εσύ να σηκώσεις την εταιρεία και το βάρος και την ανοησία της εταιρείας και να διαλύσεις τον εαυτό σου, γιατί είσαι 30 χρόνια στην εταιρεία και δεν θες να φύγεις από την εταιρεία τυχόν σαν να ανίκανη. Γιατί ενεργό το καλό σημαίνει ότι πρωτίστως αυτό που κάνω είναι καλό για μένα. Δεν μπορεί να υπηρετήσει τον Ιησού από την Ναζαρέτ αν δεν είναι καλό για εσένα. Τι λες. Λέει ο άλλος, θα θυσιαστώ για τον άνθρωπο. Βρε, άμα θυσιαστείς και μέσα σου είσαι κατάθλιπτος. Γιατί εγώ που πρέπει δεν ξέρω τι και που δεν με κατάλαβαν, θα πας στον Κύριο για να σου πει, θα σε γνωρίζω άνθρωπε μου. Δεν είσαι καν δικός μου. Η κατανόηση. Κάνεις κάποια λάθη στη δουλειά σου. Κάποια. Βρέστα πριν πας. Έχεις λίγες ώρες. Βρέστα. Θα αφήσεις δουλειά για την επόμενη. Έχεις αφήσει ποτέ δουλειά για την επόμενη? Ναι, σε έκτακτη περίπτωση. Σε έκτακτη ανάγκη. Πόσο σε έτρωγε που το άφησες για την επόμενη? Μετρώει ότι θα πάω και θα βρω αυτά, λέω, εντάξει. Ναι. Έχει προεξοφλήσει ότι θα πάει και θα γίνεται χαμός. Όχι, θα βρω από την προηγούμενη αυτά που έχω βρει αυτά αφήσει, που άφησε, συν αυτά που Όχι, εννοώ ξεκινάνε ότι την το έχει επόμενη. βάλει ήδη μέσα του ότι... Βέβαια, είναι σωστό. Όμως το θηρίο είναι θέμα, είναι εκεί και παρουσιάζεται σαν εργασιακό άγχος και είναι, δεν προέρχεται από σένα. Από σένα προέρχεται ένα κομμάτι σοβαρό. Ένα είναι το υπερβολικό, σε αυτό να βγαίνει η δουλειά όλη πέρα. Και άμα αυτή η δουλειά όλη είναι υπερβολική, δεν μπορείς να τη βγάλεις, φορτώνεσαι ψυχικό φορτίο, στρες, άγχος, το μυαλό, τα νεύρα, η ενασχόληση. Ναι, γιατί εγώ με τη φιλοσοφία τελείωσα αυτό που έχεις να κάνεις και κάνω ό,τι θες μετά. Όπως έτσι είμαι και στο σπίτι και στις δουλειές στο σπίτι και στα παιδιά αυτό έλεγα συνέχεια. Τελειώστε αυτό που είναι να κάνετε και μετά κάντε ό,τι θέλετε. Και θα Εντάξει, αλλά κάποια στιγμή αυτό που είναι να το κάνουμε, ναι, καλά ζουν όμως δεν το εκείνα. κάνω. Ναι. Όχι, όχι, παρακαλώ, κοίταξε ότι εκείνα ζουν καλύτερα πολλές φορές από σένα. Είπα στον αδελφό μου κάτι υπέροχο μια φορά εδώ. Το μυαλό που έχεις, λέω, δεν συμφωνεί καθόλου με αυτούς που κατηγορείς. Αυτοί που κατηγορείς όμως ζουν καλύτερα από σένα. Πολύ πιο ωραία. Και φιλικοί είναι και ανοιχτοί είναι και τις γυναίκες τους χαίρονται και τα παιδιά τους χαίρονται πολύ καλύτερα και φίλους έχουν και εν πάση περιπτώσει αυτούς που κατηγορίζουν ζουν καλύτερα από εσένα. Πρόσεξε τώρα και κάτι άλλο του λέω. Και ενώ εσύ υποτίθεται ότι είσαι καλύτερος και έχεις καλύτερη στάση και δεν ξέρω τι και τα ξέρεις όλα, αν συγκρίνεις το μυαλό σου με τον Σοκράτη, με τον Χριστό, δεν είσαι σαν αυτούς. Άρα δηλαδή εσύ δεν είσαι ούτε με το καλύτερο ταυτισμένος, ούτε με το χειρότερο, που και οι δύο πλευρές σου είναι καλύτερα από σένα. Γι' αυτό λέω αναθεώρησε. Σκεφτόμαστε, λέω, εμείς έτσι όπως το λέμε. Ναι, τα λέμε. Τι γίνεται, δύο κυρίως δεν μπορείς να υπηρετήσεις. Το βάθος αυτόν έχει να κάνει ότι έχεις την εξουσία σε ζωή και θάνατο να είσαι ευτυχισμένος. Αυτό είναι τα λόγια του Χριστού. Αλλά απαιτείται μία σοβαρή επιλογή. Μία βαθιά επιλογή. Η επιλογή ας είναι όποια θέλει. Όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, νίστευσε ή μη νηστεύεις, αλλά μη σε τρώει. Μη σε οδηγείς στην κατάκριση, στην περιφρόνηση. Τα λάθη των συνανθρώπων σου δεν σου δίνουν δικαίωμα της εταιρείας να γίνεις εσύ ερείπιο. Βεβαίως θα πάρεις θέση. Βεβαίως θα σταθείς αλλιώς. Βεβαίως, ρε φίλε, άμα έρθεις να μου ρίξεις μια σκαμπιλιά εμένα τώρα, σε αυτή τη σκαμπιλιά θα μεσολαβήσει ένα χρονικό διάστημα που συζητάγαμε με τη Φωτεινή μέσα. Το κάνω ένα βήμα πίσω για κάποιο λόγο. Αν προέρχεται από μένα το βήμα πίσω, δεν θα έχω φθορά. Αν προέρχεται όμως από άλλους παράγοντες, από φόβους, από ανασφάλειες, από τη συμπεριφορά του Δημήτρη, γιατί πιστεύω περισσότερο στην Κωνσταντίνα, γιατί ο Θανάσης με συμβούλεψε έτσι, αν το πίσω θα είναι πίσω με πολύ φθορά. Μπορεί να κάνω πίσω από εκείνο που με αγαπάει και να την κοπανίσω. Έρχεται μια κοπέλα να με αγκαλιάσει. Εγώ κάνω πίσω. Άμα το κάνω πίσω γιατί το βίωμα της Μαρίας με τρόμαξε, το έχασα το παιχνίδι. Έχασα την αγκαλιά.
Θα πάνε 10 χρόνια μετά, θα πάνε και μίλαγες κιόλας. Δυο κυρίους δεν μπορείς να υπερωτήσεις, λέει ο Χριστός. Ή τον έναν θα αγαπήσεις και τον άλλον θα μισήσεις. Δεν γίνεται, λέει, να είστε και στο καλό κομμάτι σας, στο θείο κομμάτι σας και στο αρνητικό παρέα. Ναι και όχι, δεν γίνεται παρέα όταν θες να είσαι άνθρωπος δύναμης. Άνθρωπος δύναμης είναι αυτός που θέλει να ζήσει. Άνθρωπος δύναμης είναι αυτός που θέλει να εκφράσει τη ζωή. Και παρατήρησα κάτι παράδοξο. Ενώ είμαστε στον πόνο, στη θλίψη, χαλάμε δύναμη, ας πούμε. Αν μετράγαμε την ενέργειά μας σε δύναμη, θα λέγαμε 10 βαθμούς δύναμης. Στον να είσαι στη ζωή χαλάς μία. Δαπανάς μία. Δηλαδή θέλει περισσότερο ψυχική δύναμη σου να υποφέρεις από το να είσαι καλά. Άρα είδες πόσο Και θα δυνατή σου είναι. πω και το άλλο. Αν εγώ τούτη στιγμή, για τα δικά μου φορτία που είναι πολλά, του καθενός είναι πολλά, αλλά λέω τούτη στιγμή για μένα. Ήμουνα λίγο μαγωζωμένος, λίγο πολύ μαγκωμένος, λίγο αποστασιοποιημένος, λέω λίγο. Αυτή τη στιγμή θα την έχανα. Δεν μπορούσα να τη ζήσω. Αυτό παθαίνεις και εσύ εκεί. Είναι εσωτερική μάχη κατάσταση. Λάθη που εγώ βλέπω από τις συζητήσεις μας είναι δεν θες τη δουλειά. Πας σε μια δουλειά που δεν τη θες. Είναι σαν να κοιμάμαι εγώ με μια γυναίκα που δεν τη γουστάρω. Δεν τη θέλω. Από δεν τη θέλω, οπωσδήποτε θα υποφέρω. Απλά θα υποφέρω. Είναι σαν ο Ιωάννης να πηγαίνει εδώ στα πρόβατα χωρίς να θέλει. Άμα δεν θέλει, Και όταν δεν θέλει φαίνεται. φαίνεται. Ωραίο. Φαίνεται. Και προκαλεί. Προκαλεί. Γιατί σου λέει η εταιρεία και σε πληρώνω και σου έχω μια ωραία θέση και είσαι και με ξινά μούτρα. Εγώ άμα ήμουν διευθυντής σου, την είχες πατήσει. Την είχες πατήσει, αλήθεια σου λέω. Έχει τύχει αυτό σε μένα. Εμάς μας εκμεταλλευόσατε στη δουλειά, είμαστε χειριστές. Και μας φορτώνανε και του εργοδηγού. Οι άλλοι που είχαν εγώ, θέλανε του εργοδηγού και δεν τους ένοιαζε για τα λεφτά. Ξέρεις γιατί? Γιατί σου λέει, με κάποιος κάνε εσύ αυτό, κάνε εκείνο το άλλο. Πάω στην εταιρεία, παιδιά, λέω, εγώ δεν είμαι εργοδηγός, δεν έχω δίπλωμα. Λέει, γιατί σε πειράζει? Εμείς δεν σου ζητήσαμε δίπλωμα. Λέω, αν είναι να είμαι εργοδηγός, βγάλτε μου δίπλωμα. Αν μου βγάζανε δίπλωμα θα παίρνω και λεφτά. Λέει, όχι, δεν μπορείς να βγάζεις δίπλωμα. Τώρα να συζητάς με προσωπάρχη, έτσι. Λέω, άκου να δεις. Εγώ εργοδηγός δεν θέλω να είμαι. Δεν με ακούνε γιατί σου λέει δεν είσαι εργοδηγός, ρε. Είσαι χειριστής. Αυτό ξέρω ότι δεν στέκει αυτό που του λέω. Κατάλαβες. Που λέει πώς θα θες. Και αρχίζουμε να συζητάμε το οικονομικό. Ναι. Άλλο ότι δεν παίρναμε, γιατί μην νομίζεις. Σου δίνανε ένα εκατοστάρικο εκεί και σου κλέβανε τα 900. Η εταιρεία λοιπόν σου λέει, σου δίνω, δεν θες τη δουλειά, το πρώτο σου σφάλμα. Δεύτερο σφάλμα. Θες όλα να τα έχεις τέλεια. Αυτό δεν ξέρω εγώ πόσο σωστό είναι. Είναι ωραίο αυτό που έχεις. Δεν μπορώ να είμαι σε μια δουλειά και να αφήσω, ας πούμε, σκροποχώρη όλη τη δουλειά. Αλλά δεν εννοείται κιόλας ότι είμαι υπερβολικός τόσο στη δουλειά μου ώστε είναι όπως ήμουν εγώ παιδί που είχα τέτοια τάξη μέσα στο σπίτι και άμα μου έκανες λίγο το φλιτζάνι πιο πέρα έχανα τον εγκέφαλό μου. Δεν ήξερα πώς να τον συμμαζέψω. Δεν ξέρω πόσο ασθενής είσαι σε αυτό. Δεν είμαι, να μπορεί να το πει και ο Δημήτρης. Γιατί αυτό φαίνεται και από το σπίτι. Όχι, Θανάση μου, ξέρω. Τι, ναι, είναι γνωστή η σύντροφος. Ο Θανάσιος είναι μέγας ευεργέτης της ασθενείας τάφου. Υπηρέτης. Εραστής. Τέλειας διαστάσεως. Εραστής της τακτικότητας. Λοιπόν, το άλλο είναι. Δεν δίνεις καλά να καταλάβουν οι άλλοι. Δηλαδή απαντάς ή θυμώδη ή οργικά ή απεγνωσμένα. Καταρχήν μόνο που σε βλέπουν να φτιάξεις άλλη κατάσταση, δεν κάνεις εκεί ρε παιδί. Δεν γίνεται. Είναι σαν να δεις ένα στρατιώτη στην πρώτη γραμμή πανικοβλημένο. Στο τελευταίο meeting ήμουν κυρία όμως. Δεν την βρίασα καθόλου. Ναι, αλλά πόσο Τα ξύλο είπαμε. είχες φάει. Πόσο ξύλο είχες φάει να πας εκεί. Αυτό είναι το ρεσμέ. Ήμουν πολύ ψύχρεμη, πολύ cool. Και στο προτελευταίο ο προϊστάμενος έχασε τη μάχη. Αυτός ξέφυγε. Ωραίο. Φώναζε και ούρλιαζε και του το είπε η διευθύντρια. Λέει, εδώ ήρθαμε να βρούμε λύση. Αυτή η στάση του λέει δεν, Και εσύ θα πεις δεν παρα- βοηθάει. κάνεις Εγώ λάθος. δεν μιλούσα καθόλου. Κάνεις λάθος. Κάτι πολύ ωραίο έχω ζήσει. Κατεβαίνει ο εργοταξιάρχης κάτω και πλακώνει τις Παναγίες και τους Χριστούς κάτι. Και
και φεύγει ένας εργάτης, αλλά είχε τα κότσια, δεν φοβόταν να χάσει τη δουλειά του, πάει μπροστά, σε παρακαλώ, λέει, μην βρίζεις άλλο. Μέχρι εδώ σταμάτα του. Δεν τον απείλησε, σταμάτα του. Με ενοχλείς, μου κάνεις ζημιά. Σταμάτα του. Πήγαινε σπίτι σου και βρεις όποιον θέλεις. Κάλεσε ο διευθυντής. Γιατί του λέει, φώναξε βέβαια, είμαι θυμωμένος, του λέει. Με κράτησα το για σένα, του λέει, όχι για μένα. Ναι, είχε τα κότσια. Βέβαια κάποια φορά που είχα κι εγώ, πήγα κι εγώ διδαγμένος από εκεί, λέω θα το κάνω κι εγώ. Ναι, έβαγαμε δύο. Τι ήθελες να κάνω εγώ πλέον το. Καλός οδηγός λέει, αλλά πήγε και το τράκαρε. Είπα σε έναν εργοταξιάρχη που δουλεύαμε χρόνια, τον Παναγιώτη, του λέω έχεις χάσει τον εαυτό σου και έχεις χάσει και το σεβασμό του κόσμου. Εμείς γνωρίζουμε εδώ ότι είσαι για τα μάτια διευθυντής τώρα. Σε άλλα έργα ξέραμε ότι εσύ ήσουν και διευθυντής και όλα. Μη σε ενοχλεί αυτό, έχεις χάσει το κύριο στην αγάπη των ανθρώπων σου. Τι το ήθελα. Τι το ήθελα. Σου. Σου, ρε.